Νιώθεις πόνο ή κάψιμο μετά την εκχρωμάτιση? Δεν είναι κάτι φυσιολογικό και δεν πρέπει να το αγνοήσεις. Πολλοί άνδρες έχουν αυτό το σύμπτωμα για μεγάλο χρονικό διάστημα, ψάχνουν τις αιτίες στο ίντερνετ, φοβούνται και δεν πηγαίνουν στο γιατρό. Υπάρχουν διάφορες αιτίες. Μία από αυτές είναι η φλεγμονή του προστάτη ή των σπονδυλοκίστεων. Μπορεί επίσης να οφείλεται σε ερεθισμό νεύρων στην πίελο. Επίσης, μια από τις αιτίες είναι ο σπασμός των μειών του πυρηνικού εδάφους. Η κατάσταση αυτή συνοδεύεται πολύ συχνά από αίσθημα βάρους ή πίεση στο περίνεο, από κάψιμο στην ούρηση. Με σωστό έλεγχο, δηλαδή με κλινική εκτίμηση, υπερηχογράφημα, καλλιέργειες, βρίσκουμε την αιτία στην πλειονότητα των περιπτώσεων και το πιο σημαντικό είναι ότι η θεραπεία μπορεί να γίνει εξατομικευμένη και πολύ συχνά είναι αποτελεσματική. Δεν είναι θέμα ηλικίας ή άγχους, είναι ιατρικό θέμα και λύνεται. Αν λοιπόν έχεις πόνο μετά την εξφραγμάτιση, έλα για αξιολόγηση. Μην το αφήνεις να επηρεάζει την καθημερινότητά σου. Ονομάζομαι Χαράλαμπος Τολωνίδης, είμαι ουρολόγος στην Καβάλα. Επίσης, υπάρχει η δυνατότητα μέσω της πλατφόρμας του Dr. Anytime να γίνει και διαδικτυακή αξιολόγηση.